Κοίτα τι μένει εδώ πέρα. Ζουμώ πολύ. Άμα φέρει το χοντρό και πάει στο ψηλό. Και εγώ πιστεύω. Τον φέρουμε μαζί μας. Μα ούτως ή άλλως σήμερα που είχαμε πάει στην ταβέρνα και τα ψιλοπίναμε, έλεγε μια θεία τέλος πάντων που ήταν εκεί όμορφη. Κάτω, να πατήσουμε. Γιάννη, να βγάλουμε πρώτα αυτό σε παρακαλώ. Όλο δεν βγαίνει. Θέλεις? Γιατί όχι? Γιατί δεν βγαίνει? Βγάλε μια το νάιλον και θα δεις άμα βγαίνει ή όχι. Αγάπη από νάιλον. Κατέβασε μια το νάιλον, Γιάννη. Έλα πάμε λίγο, κομμάτια βοηθούν. Έλα, το βγάλουμε αυτό ρε μαλάκα. Άκη για να πιάνεσαι το έχεις, Γλιστράει. Έτσι, κοίτα Γιάννη. Γιατί να μείνει αυτό ρε Γιάννη και να γεμίσει κι άλλες Δηλαδή φλούβες. είδαμε να πούμε που βάζουν τα παπούτσια με τα σποτέκ του καρφώνουν στο γήπεδο. Τι λες τώρα, τρεπείς τον άλλο, γι' αυτό βαστώ είπα πέρα ψηλά. Μην τραβάτε μαλάκα εδώ μαλακίες, ας Θοδωράκη, σύνομαι, ας τις μαλακίες άμα δεν έρθεις στο γάμο μου. Κοίτα, γιαούρτι την άλλη φορά που θα έρθω. Για τράβα, καροτσέρι. Για στράφω καροτσέρι, για τράβα. Αν έρθω, θα σου πω εγώ τι θα τραβήξεις. Καλά. Μετά από πρόπερση Τι θα τραβήξεις. Καλά. Κολυμπώντας πες θα έρθω. Τι λες τώρα. Καλά Θοδωράκη. Ξέρεις, το όνομα ακούγεται και τα ψέματα του. Και φοβάμαι στη θάλασσα, Έκανα μακροβούτι πολύ μεγάλο, αλλά με την κοιλιά που γέλα πάω. Μιας μήνερα είδα και τράβηκα πάνω στο αφρό και τρέχα να πούμε, μου λέει ο άλλος, μου λέει ο άλλος στο αχινιό. Μέσα στο, με το, πώς το λέει αυτό, του κάτσε, μου λέει το αχινιό. Και μου είχα πάει στη θάλασσα πάνω και έτρεχα πάνω στα βράχια και μου λέει πού είσαι ρε μαλάκα. Λέω σμήνερα. Να, μαλάκα μου λέει στον πάλο. Θοδωρά. Στον πάλο. Θοδωρά. Σε πιάνει. Το YouTube το ξέρεις? Τι χρώμα είναι. Τι χρώμα είναι? Κόκκινο. Πάτα να πούμε Τρίγος 2009 και θα δεις. Αμάν. Μη μου πεις να με βάλεις εκεί πέρα να πατήσω κουμπί να με βλέπω. Καλά, ετοιμάσου σου λέω. Όχι Γιάννη. Θα σε δει όλη η Ελλάδα τώρα. Τι λες τώρα. Γιάννη, International να σε κάνουμε, international. Θοδωράκη, all over the world σου λέω. Σφίξου. Αγόρι μου εσύ. Μη μιλάς εσύ μωρή καριόλα Γιάννη, μη μιλάς. Όχι βρωμόλα. Όχι, θα παρεξηγηθείτε τώρα. Όχι μωρή. Όχι βρωμόλα. Το καριόλα σ' αρέσει, το ξέρω. Το μωρή να πούμε είναι που δεν σ' αρέσει. Εκεί κολλάς. Όχι βρωμόλα. Γιάννη, πες μας κάτι. Για τους φίλους σου στο Γαϊδάρι. Πες μας κάτι από τη ζωή σου. Θα πάει YouTube αυτό. Σήκω να κατέβεις, σήκω να βλέπεις πώς θα ανακατεύεις. Στο προσώπο να τα κράξω ένα-ένα τα κορμιά όλα. Δεν έχει όχι φίλε να πάρει δικαστικός άμα θέλεις να το κατεβάσεις. Να περιμένετε κουφάλες να σας τα πω αυτό προσώπος. Αμάν. Σε 10 μέρες έχουμε κονέ. Θα πάρεις και το σύνομο όταν έρθεις. Καλεσμένοι με σε 10 μέρες, θα είμαι πάνω. Με τον Νίκο, με τον Γιάννη έχουμε μια έκθεση έχουμε κάνει. Αγάπη από νάιλον. Για επαγγελματικούς λόγους. Βέβαια, πάνω απ' όλα. Κατάλαβα.